στη Μελβούρνη, είχα ένα εργαστήριο και κάθε Παρασκευή το παραχωρούσα στους νέους να κάνουν μουσικές βραδιές μπουάτ. Δηλαδή ελληνόπουλα που τραγουδούσαν με κιθάρα και τα λοιπά, ελληνικά τραγούδια. Και αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο, ξέρεις. Ναι. Χαιρόμουν πάρα πολύ με αυτό το πράγμα, ναι. Βλέπαν και οι ζωγραφικοί και έτσι υπήρχε μια ζήμωση μέσα εκεί. Γράφαν και ποίηματα, ήταν κάτι. Εκείνη την εποχή ήταν ο Γιώργος Μιχαλακάκης. Ο Γιώργος σαν θεωρητικός έχει γράψει πολύ ωραία πράγματα. Και για μένα, αλλά και για όλους. Πάντα όταν έβρισκε κάτι, ο ίδιος είναι σοσιαλιστής, μαρξιστής και πάντα κυνηγάει να βρει κάτι και αν το βρει αυτό το κάτι, χωρίς ζήλια, χωρίς τίποτα, αμέσως το βάζει στη θέση του. Ναι. Ήταν μια εποχή που μετά το 1972 είχαν έρθει πάρα πολλοί και καλλιεργημένοι μετανάστες στην Ελλάδα. Αυτή ήταν μια ευτυχισμένη στιγμή για τη μετανάστευση εκεί, γιατί εμπλουτίστηκε. Ενώ στα χρόνια της μαζικής μετανάστευσης, λόγω χάρη το 1965, είχαν πάει κάτω εντάξει, άνθρωποι από τον αγρό κτλ. Μετά, λόγω Χούντας, είχαν φύγει πάρα πολλοί άνθρωποι. Μέσα στο 70-72 φύγανε πολλοί άνθρωποι. Το 72 φεύγω και εγώ. Νομίζω την ίδια χρονιά περνάνε που φεύγει ο Μιχαλακάκης το 72. Μετά είναι ένα άλλο παλικάρι, ο Περέγης, και αυτός ζωγράφος. Υπήρχαν πολύ ωραίοι άνθρωποι εκείνη την εποχή. Και βέβαια κατήφθηναν πολλά πράγματα στο σωστό δρόμο. Υπήρχε μια κριτική αντίληψη στα πράγματα. Ήταν κάτι πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Οφείλω πάρα πολλά ευχαριστώ στους Έλληνες, οι οποίοι μου συμπαρασταθήκαν πάρα πολύ. Και ας πούμε, οι πνευματικοί άνθρωποι, αλλά γενικά. Και την εποχή που ζούσα εγώ κάτω, δεν ξέρω σήμερα τι συμβαίνει, ήταν ένας ελληνισμός που είχε μια αλληλεγγύη και μια έτσι κατάσταση εξαιρετική. Ο ένας βοηθούσε τον άλλον, ο ένας αγαπούσε τον άλλον. Ήμασταν όλοι ίδιοι, ήμασταν όλοι ίσχυοι. Δηλαδή δεν υπήρχαν πλούσιοι και φτωχοί. Ήμασταν όλοι στην ίδια μοίρα. Ήταν πολύ ωραία στιγμή. Υπήρχε μια αγάπη μεταξύ τους. Δηλαδή δεν έλεγες ποτέ να ο Κώστας, ο Τάδε κτλ. Όλους τους αγαπούσες. Όλοι οι μετανάστες μεταξύ τους υπήρχε μια αγάπη. Υπήρχαν βέβαια κάποιες διαφορές οι οποίες ήταν τεχνικές. Τις δημιουργούσαν κάποια άτομα για λόγους σκοπιμότητος, όσον αφορά με κόμματα και με κάτι κοινότητες και με κάτι θρησκευτικές διαφορές κτλ. Με την Εκκλησία. Αλλά αυτές δεν τέλειωσαν ποτέ και ούτε θα τελειώσουν. Σαν ελληνισμός, δηλαδή δεν το βρήκα αυτό στην Ελλάδα. Την αλληλεγγύη που έχουν οι μετανάστες μεταξύ τους στην Ελλάδα, όχι. Δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή όλους τους ανθρώπους που γνώρισα εγώ στη Μελβούρνη, τους θεωρούσα συγγενείς μου, δικούς μου ανθρώπους. Μέσα μου τους θεωρούσα έτσι. Και ακόμα τους έχω έτσι μέσα μου. Γι' αυτό και αισθάνομαι την Αυστραλία σαν χώρα δική μου. Γιατί υπήρχε ένας μεγάλος αριθμός Ελλήνων εκεί. Μιλάνε τότε εκείνη την εποχή, μιλάγανε για 700.000 ανθρώπους. Ήταν υπόθεση σοβαρή, 300.000 είχε μόνο για την Μελβούρνη. Οπότε καταλαβαίνεις. Είναι μια υπόθεση πάρα πολύ σημαντική.